Περισσέψανε ντομάτες από τον κήπο ή θέλετε να κάνετε σάλτσα υγιεινή φρέσκια? Δεν είναι τίποτα. Βράζετε νεράκι, βουτάτε μέσα τις, το κόβετε λιγάκι έτσι εδώ μπροστά και τις βάζετε μέσα στο νερό κάνα 2 λεπτά και αφού περάσουν τα 2 λεπτά τις ρίχνετε στο κρύο το νερό. Σε κρύο νεράκι. Και αυτές βγαίνει η φλούδα, βλέπετε, η φλούδα βγαίνει όταν είναι από το κρύο στο ζεστό. Λοιπόν, αφού θα είναι ώριμες οι ντομάτες και τις βάλουμε από το καυτό, τις αφήσουμε κάνα 2 λεπτά, δοκιμάσουμε αν βγαίνει, τις βάζουμε στο παγωμένο το νερό, μετά τις βγάζουμε τις φλούδες και τις κόβουμε. Μπορείτε να τις κόψετε έτσι και να τις βάλετε χοντροκομμένες ή να τις βάλετε στο, εγώ έχω το θερμομίξ και μου τις κόβει αμέσως. Λοιπόν, χοντροκομμένα τα βάζουμε ή τα τρίβετε στον τρίφτη, όπως θέλετε. Λοιπόν, αυτό. Τα βάζουμε μέσα εδώ στην κατσαρόλα και ανέβετε, όπα, και το αφήνετε να βράσει. Λοιπόν, τούλα τη βάζουμε να βράσει. Τώρα άμα εσείς δεν θέλετε να βγάλετε τις φλούδες και θέλετε να το βάλετε κατά αυτόν τον τρόπο, το τρίβετε στον τρίφτη, το πετάτε μέσα, το αφήνετε βράζει και όταν θα μαλακώσει το βάζετε στα βάζα, τα αποστηραμένα, το γυρνάτε ανάποδα το βάζο, το αφήνετε να κρυώσει, μέχρι να κρυώσει δηλαδή, δεν θα το πειράξετε και μετά το αποθηκεύετε σε ένα σκιερό μέρος. Λοιπόν, τώρα, εάν θέλετε αυτή την ντοματούλα να βάλετε μέσα και κεραμιδάκι και πιπεριά και μαϊντανό και σκορδάκι, αφού βράσει αυτό, βάζετε και τα λαχανικά μέσα, μπορείτε να ρίξετε και λαδάκι και να την αποθηκεύσετε με το ίδιο τρόπο που σας είπα, να την έχετε έτοιμη σάλτσα για τα μακαρόνια. Εάν δεν θέλετε στα βαζάκια, μπορείτε, αφού θα είναι έτοιμη, να τη βάζετε σε κυπελάκια αφού κρυώσει και να τη βάλετε στην κατάψυξη. Ρίχνουμε και λίγο ζάχαρη για συντηρητικό, βάζω εγώ, και λίγο αλατάκι. Έτσι και λίγο αλατάκι, ώστε να βράσει. Θα το δείξω μετά. Σήμερα κάνουμε πολλά πράγματα συνδυασμούς. Εδώ κάναμε τη σάλτσα κουκανσέ, χοντροκομμένη. Έτσι άμα θέλουμε να βάλουμε σε κρεατάκι μέσα και σε σάλτσα ακόμα. Και εδώ έχουμε την ντομάτα που και αυτή να πιει τα ζουμιά της, να την κάνουμε στραπατσάδα. Γιατί τα έκαψες? Τα αποστηρώνουμε. Μην καούμε κιόλας. Τώρα, έχω κάνει αυτό εδώ πέρα το χούνι, το έχω κόψει και τα γεμίζουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι χοντροκομμένο. Είπαμε. Μπορείτε να το κάνετε και πιο ψηλό. Μπορείτε να βάλετε και πιπεριά και κρεμμύδι και σκόρδο, αλατάκι, ζαχαρίτσα και να είναι έτοιμο για τη σάλτσα. Εγώ τώρα δεν ήθελα, το έκανα και χοντροκομμένο. Τα βάζω εδώ. Μέχρι πάνω τελείως. Θα προσέχετε γιατί καμιά φορά τα καπάκια, άμα είναι μεταχειρισμένα, ανοίγουν. Άπα, να το άνοιξε.
Είδες. Δεν σφράγισε καλά. Γι' αυτό θα βάζουμε εδώ, βλέπεις. Εντάξει. Προσέχετε γιατί καμιά φορά σας ανοίγουνε. Να δεν σφραγίσουν καλά. Τώρα άμα μείνει εκεί πέρα θα σφραγίσει τελείως. Το πήγα τώρα. Και μια πετσέτα να μην καείτε. Το βγάζουμε. Δεν σφράγισε καλά. Μπορεί να μην το έκουσα και εγώ καλά. Θα το καθαρίσω λίγο. Θέλουμε άλλο ένα. Περίμενε. Αυτό ήτανε. Θα βάζουμε εδώ, τώρα δεν τα κουνάμε. Θα τα πάρουμε όλο το ταψί, το βάλουμε σε μια άκρη. Και όταν κρυώσουν, θα το βάλουμε σε ένα σκοτεινό μέρος. Έξω από το ψυγείο. Τελείωσε. Λοιπόν, καλή επιτυχία άμα το φτιάξετε. Πιστεύω να σας κατατόπισα. Τώρα, συνεχίζουμε εδώ με τη ταραπατσάδα. Έχουμε βάλει τη ντομάτα μας. Τώρα μόλις θα βγούνε τα υγρά, να το κάνουμε έτσι και να μην φαίνεται ζουμί, πολύ ελάχιστο ζουμί. Έχουμε βάλει λίγο αλατάκι. Θα βάλετε και λίγο ζαχαρίτσα για την ξινάδα της ντομάτας. Και θα ρίξουμε το λάδι σε λίγο. Λίγο ζαχαρίτσα, έτσι για την ξυνήλα της ντομάτας. Και λίγο αλατάκι. Αλάτι έριξα. Τώρα, αφού βλέπουμε ότι έχει πιει τα ζουμάκια τους και κάνει έτσι σαν ακρό, βάζουμε το λαδάκι για να βράσει και με το λάδι. Βάζουμε ένα κεράκι. Κοίτα τώρα πως κάνει άλλη μορφή με το λάδι. Θα το ρίξω μετά. Θα το ρίξω μετά με τα αυγά. Πολύ. Βάζουμε 5 αυγουλάκια φρέσκα. Τις κοτούλες μας εμείς. Πάμε και θα ρίξουμε μέσα σε λίγο. Λοιπόν, το ανακατεύουμε να μην έχει πολύ ζουμί, γιατί βγάζει η ντομάτα πάντα που βγάζει λιγάκι. Το λίγο το θέλουμε, αλλά όχι πολύ. Λοιπόν, το κάνουμε έτσι και φαίνεται ο πάτος από κάτω. Βλέπεις, αυτό σημαίνει ότι... Να, το κάνεις έτσι και φαίνεται ο πάτος από κάτω. Λοιπόν, τώρα θα χτυπήσουμε τα αυγά, θα ρίξουμε. Δεν είναι πολύ σπίτι. Ναι, δεν χρειάζεται πολύ ανακάτεμα το αυγά και τα ρίχνουμε τώρα μέσα. Τώρα αρχίζουμε. Ακόμα ένα να ρίχνουμε, τότε το πάμε. Τώρα το χαμηλώνουμε, παιδιά, το χαμηλώνουμε σε πολύ λίγο. Εκεί, στο 3. Το 9 είναι το πολύ, το 3 είναι το σιγανό. Και το αφήνουμε.
και λίγο θα ρίξω και το άλλο λαδάκι μέσα. Δηλαδή, σιγά σιγά. Αυτό είναι ωραίο για βούτα. Λοιπόν, τώρα, άμα το σκεπάσουμε, θα ψηθεί μόνο του. Μέχρι να κρυώσει το μάτι. Θα κάνουμε άλλο ένα ανακάτεμα. Αυτό είναι. Θα αφήνουμε λιγάκι να ψηθεί το αυγό και όπως είναι το σκεπάζουμε και το σβήνουμε το μάτι. Μετά στο πιάτο μπορεί να ρίξουμε και λίγο ριγανίτσα από πάνω, να βάλουμε φέτα τριμμένη. Αυτό είναι. Να το βάλουμε και να το σερβίρουμε να το δουν οι κόρες. Φτιάξαμε και τις ντοματούλες μας, τις κουφώσαμε. Πήραμε τη σάλτσα, κάναμε τη στραπατσάδα και τις έχουμε έτοιμες στην κατάψυξη για γεμιστά, για το χειμώνα. Αυτό είναι.